Στο βίντεο αυτό θα κάνουμε μία εισαγωγή στην ονοματολογία των οργανικών ενώσεων. Αρχικά θα μελετήσουμε την ονοματολογία των οργανικών ενώσεων με ευθεία ανθρακική αλυσίδα, δηλαδή δεν θα έχουμε διακλαδώσεις. Για να ονοματίσουμε αυτές τις ενώσεις χρειαζόμαστε τρία συνθετικά. Το πρώτο συνθετικό δείχνει τον αριθμό των ατόμων άνθρακα της ανθρακικής αλυσίδας. Το δεύτερο συνθετικό δείχνει το είδος των δεσμών που υπάρχουν μεταξύ των ατόμων του άνθρακα. Το τρίτο συνθετικό ή αλλιώς η κατάληξη δείχνει σε ποια χημική τάξη ανήκει η οργανική ένωση, δηλαδή ποια χαρακτηριστική ομάδα περιέχεται στο μόριό της. Πάμε λοιπόν στο πρώτο συνθετικό με το οποίο θα ξεκινάμε την ονομασία της ένωσής μας. Βλέπουμε ότι όταν η ανθρακική μας αλυσίδα αποτελείται από έναν άνθρακα, τότε η ονομασία της ένωσής μας ξεκινάει με το συνθετικό μεθ. Όταν έχουμε δύο άνθρακες θα χρησιμοποιούμε το eth, όταν θα έχουμε τρεις άνθρακες το prop, όταν θα έχουμε τέσσερις άνθρακες το wood, όταν θα έχουμε πέντε άνθρακες το pent και στους έξι άνθρακες το ex. Με αυτές λοιπόν εδώ τις συλλαβούλες θα ξεκινάμε την ονομασία της ένωσής μας με βάση τον αριθμό των ατόμων του άνθρακα που έχει η ένωσή μας, δηλαδή η ανθρακική μας αλυσίδα. Πάμε τώρα στο δεύτερο συνθετικό, το οποίο θα μπαίνει ανάμεσα στο πρώτο με το τρίτο συνθετικό. Λοιπόν, όταν έχουμε μία κορεσμένη ένωση θα χρησιμοποιούμε την συλλαβούλα αν. Όταν έχουμε μία ακόρεστη ένωση η οποία θα περιέχει έναν διπλό δεσμό, τότε θα χρησιμοποιούμε την συλλαβή εν. Όταν η ένωσή μας είναι ακόρεστη, αλλά αυτή τη φορά έχουμε έναν τριπλό δεσμό, θα χρησιμοποιούμε την συλλαβή in. Όταν η ένωσή μας είναι ακόρεστη και έχει δύο διπλούς δεσμούς, θα χρησιμοποιούμε τη συλλαβή dn. Και όταν η ένωσή μας είναι ακόρεστη και περιέχει έναν διπλό δεσμό και έναν τριπλό δεσμό, τότε θα χρησιμοποιούμε τη συλλαβή ενήν. Κλείνοντας λοιπόν, θα πάμε και στο τρίτο συνθετικό ή αλλιώς την κατάληξη που θα χρησιμοποιούμε στην ονομασία μας. Όταν η ένωσή μας θα είναι υδρογονάνθρακας, δηλαδή θα αποτελείται μόνο από άνθρακες και υδρογόνα, η κατάληξη που θα χρησιμοποιούμε είναι το ιό. Όταν η ένωσή μας είναι αλκοόλη, δηλαδή έχει αυτήν τη χαρακτηριστική ομάδα που βλέπουμε στην παρένθεση, τότε η κατάληξή μας θα είναι όλη. Όταν η ένωσή μας είναι αλδεΐδη, τότε χρησιμοποιούμε την κατάληξη άλλη. Όταν η ένωσή μας είναι κετόνη, χρησιμοποιούμε την κατάληξη όνη. Όταν η ένωσή μας είναι έναν καρβοξυλικό οξύ, τότε θα χρησιμοποιούμε το ικό οξύ. Και όταν η ένωσή μας είναι νητρίλιο, χρησιμοποιούμε την κατάληξη νητρίλιο. Και εννοείται ότι βλέπουμε στις παρενθέσεις όλες τις χαρακτηριστικές ομάδες των αντίστοιχων ενώσεων. Έτσι μπορούμε να τις μελετήσουμε ώστε να αναγνωρίζουμε με βάση αυτήν τη χαρακτηριστική ομάδα τι ένωση έχουμε και άρα να χρησιμοποιήσουμε την κατάλληλη κατάληξη. Αφού λοιπόν μελετήσαμε τους βασικούς κανόνες που αφορούν τα τρία συνθετικά μας, θα περάσουμε σε κάποια παραδείγματα. Πάμε λοιπόν στο πρώτο μας παράδειγμα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να βρούμε τον αριθμό των ατόμων του άνθρακα. Εδώ παρατηρούμε ότι έχουμε 3 άτομα άνθρακα, άρα θα ξεκινήσουμε την ονομασία μας με τη συλλαβούλα prop. Στη συνέχεια θα πρέπει να δούμε αν η ένωσή μας είναι κορεσμένη ή ακόρεστη. Στη συγκεκριμένη περίπτωση η ένωσή μας είναι μια κορεσμένη ένωση, καθώς δεν έχει διπλούς και τριπλούς δεσμούς ανάμεσα στα άτομα του άνθρακα. Δηλαδή παρατηρούμε μόνο απλούς δεσμούς. Άρα θα χρησιμοποιήσουμε τώρα τη συλλαβή αν. Και για να βάλουμε την κατάληξή μας, θα δούμε τι ένωση είναι η συγκεκριμένη. Όπως μπορούμε εύκολα να δούμε, η συγκεκριμένη ένωση αποτελείται μόνο από άνθρακες και υδρογόνα και άρα είναι ένας υδρογονάνθρακας. Άρα η κατάληξή μας θα είναι ιό. Επομένως, η συγκεκριμένη ένωση την ονομάζουμε προπάνιο.
Πάμε λοιπόν στην επόμενη ένωση. Παρατηρούμε ότι η ένωσή μας πόσα άτομα άνθρακα έχει? 2 άτομα άνθρακα. Άρα θα ξεκινήσουμε και θα πούμε eth. Στη συνέχεια θα παρατηρήσουμε ότι η ένωσή μας είναι κορεσμένη, δηλαδή έχει απλούς δεσμούς ανάμεσα στα άτομα του άνθρακα και επομένως θα συνεχίσουμε και θα βάλουμε τη συλλαβούλα αν. Και τέλος θα πρέπει να εντοπίσουμε τη χαρακτηριστική ομάδα στη συγκεκριμένη ένωση, που είναι αυτήν εδώ, και άρα η ένωσή μας είναι μία αλκοόλη. Άρα η κατάληξη της ένωσής μας θα είναι, η κατάληξη δηλαδή της ονομασίας της ένωσης θα είναι όλη. Άρα έχουμε την εθανόλη. Συνεχίζουμε με την επόμενη ένωση, στην οποία βλέπουμε ότι έχουμε 3 άτομα άνθρακα. Άρα προπ. Στη συνέχεια θα παρατηρήσουμε ότι υπάρχει ένας διπλός δεσμός. Δηλαδή έχουμε μία ακόριστη ένωση η οποία έχει τον συγκεκριμένο έναν διπλό δεσμό. Άρα θα πούμε εν. Και για την κατάληξη πρέπει να δούμε τι ένωση έχουμε, που παρατηρούμε ότι η ένωσή μας αυτή αποτελείται μόνο από άτομα άνθρακα και υδρογόνα και άρα έχουμε έναν υδρογονάνθρακα. Επομένως η κατάληξη θα είναι ιό και άρα η ένωση συγκεκριμένη ονομάζεται προπένιο. Λοιπόν, σε αυτήν την ένωση παρατηρούμε 2 άτομα άνθρακα, άρα eth. Στη συνέχεια βλέπουμε ότι είναι μια κορεσμένη ένωση, καθώς έχει μόνο απλούς δεσμούς ανάμεσα στα άτομα του άνθρακα, άρα αν. Και στη συνέχεια παρατηρούμε την χαρακτηριστική ομάδα αυτήν εδώ, άρα έχουμε ένα καρποξυλικό οξύ και άρα η κατάληξη είναι οικό οξύ. Και άρα η ένωσή μας ονομάζεται εθανικό οξύ. Πάμε σε μία άλλη ένωση, η οποία είναι η συγκεκριμένη. Λοιπόν, ξεκινάμε. Βλέπουμε τα άτομα του άνθρακα, τα οποία είναι 4. Άρα ξεκινάμε γράφοντας βουτ. Στη συνέχεια βλέπουμε ότι έχουμε μόνο απλούς δεσμούς ανάμεσα στα άτομα του άνθρακα, έτσι. Οπότε βάζουμε αν. Και για να γράψουμε την κατάληξη εννοείται ότι εντοπίζουμε την χαρακτηριστική μας ομάδα. Και βλέπουμε ότι υπάρχει αυτήν εδώ. Οπότε έχουμε μία κετόνη. Και άρα η κατάληξή μας είναι όνη. Λοιπόν και στην τελευταία ένωσή μας, στο τελευταίο παράδειγμα, το οποίο θα είναι το συγκεκριμένο. Λοιπόν, εδώ παρατηρούμε 3 άτομα άνθρακα, άρα προπ. Στη συνέχεια θα παρατηρήσουμε 2 διπλούς δεσμούς στην ένωσή μας. Άρα θα είναι διεν και μας μένει η κατάληξη, όπου παρατηρούμε ότι η ένωσή μας είναι ένας υδρογονάνθρακας, καθώς έχει μόνο άνθρακες και υδρογόνα, έτσι. Οπότε η κατάληξη θα είναι ιό. Και για λόγους ώστε βασικά να ονομάσουμε την ένωσή μας καλύτερα, θα χρησιμοποιήσουμε εδώ το α και έτσι η ένωσή μας θα ονομάζεται προπαδιένιο.